κάνουμε μια δοκιμαστική πτήση με το Hapsan H501A. Έχουμε συνδέσει, μάλλον θα συνδέσουμε το αεροσκάφος με το relay και το κινητό με το relay και με διαμέσου αυτού με το αεροσκάφος. Λοιπόν, κάνουμε εδώ μια ανίχνευση δικτύων, συνδέουμε την μπαταρία. Ωραία, συνδέθηκε με το relay. Ό,τι βλέπω παίρνει πύρα IP. Συνδεούμαστε με το αεροσκάφος. Ωραία, πάμε εδώ λοιπόν τώρα στο relay και set up the relay connection to the aircraft. Διαλέγουμε αυτή την επιλογή. Ό,τι βλέπω έχει συνδεθεί με το αεροσκάφος το relay, γιατί μου ζητάει ήδη να κάνει καλυμπράσμα της πηξίδας. Ωραία. Κάνουμε bind το αεροσκάφος με αυτό το τέτοιο, μας ζητάει GPS accuracy test, το λέμε τώρα next. Το πρόβλημα το οποίο υπήρχε είναι ότι θα πρέπει η φορετή συσκευή σας να έχει τη γλώσσα του λειτουργικού συστήματος στα αγγλικά για να παίξει σωστά αυτό. Διαφορετικά δεν λειτουργεί. Περιμένουμε εδώ να συνδεθεί για να δούμε. Έχω ενεργοποιήσει όμως το GPS του αεροσκάφους. Ναι, high accuracy. Ξανακάνουμε το GPS accuracy test. Έχει λίγο αεράκι, αλλά δεν νομίζω να μας δημιουργήσει θέμα. Το βάζουμε όσο πιο κοντά γίνεται στο αεροσκάφος. Μάλιστα, για κάποιο λόγο πάλι δεν παίζει το GPS accuracy test, ενώ έπαιζε κάτω στο σπίτι. Για να δοκιμάσω. Μου δείχνει ότι έχει 11 δορυφόρους. Ίσως πρέπει να αλλάξω τις παραμέτρους. Το timeout που έχει για το GPS accuracy θα το βάλω μισό λεπτό. Και έπαιζε και με αυτό. Ναι, τώρα ολοκληρώθηκε το τεστ. Μάλλον ήθελε να βάλω εδώ στις ρυθμίσεις του GPS accuracy test μεγαλύτερο αριθμό, 30 δευτερόλεπτα και όχι 10. Προφανώς δεν αρκούν αυτά τα οποία έχει σαν προεπιλογή. Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε την εγγραφή βίντεο. Το τεστ εδώ. Λογικά πρέπει να εγγράφει, ναι, μετράει, ok. Πάμε λοιπόν, έχουμε 11 δορυφόρους, να κάνουμε αυτόματη απογείωση. Αργήσω το take off. Βλέπουμε ότι έχει λίγο αέρα, γιατί από την κλίση που έχει το αεροσκάφος φυσάει προς τα εδώ, από εδώ μάλλον. Παρ' όλα αυτά δεν έχει κάποιο θέμα, πάμε λίγο πιο ψηλά. Ομολογουμένως εντάξει, πετάει άνετα σχετικά με το relay, παρότι εγώ δεν είμαι φαν εφαρμογών. Παρ' όλα αυτά είναι σταθερό. Όπως βλέπουμε, ας το πάρουμε και μία από εδώ. Πετάω σε GPS mode γιατί έχει άνεμο. Ωραία. Πάμε λίγο προς τα εδώ πέρα να ενεργοποιήσουμε και τα Intelligent Flight Modes. Εδώ νομίζω καλά είναι, να το φέρω λίγο πιο κάτω. Καλά είναι εδώ. Λοιπόν, πατάμε εδώ τα Intelligent Flight Modes στο εικονίδιο και πατάω το Following Mode και πατάμε OK. Λογικά να στρίβει προς τα εμένα, όπως βλέπουμε.
Και ακολουθεί τώρα τη φορητή συσκευή. Να πάμε και προς τα εδώ λίγο. Ό,τι βλέπουμε κρατάει κάπως στο πλάνο, δεν έχει κάποιο θέμα. Ας έρθουμε λίγο προς τα εδώ. Ωραία. Λοιπόν, βγαίνουμε από αυτό το flight mode, πατώντας πάλι το εικονίδιο του flight mode αυτού και stop. Τώρα έχει γυρίσει κανονικά πάλι σε position hold και περιμένει εντολές. Οπότε πάμε να κάνουμε το orbit mode, το οποίο λέει ότι οι οδηγίες στο αεροσκάφος θα μπει σε αυτό το mode. Είναι καλύτερα να πετάτε στο minimum ύψος 3 μέτρων και να ορίσετε μια ακτίνα R, την ακτίνα του κύκλου δηλαδή, που θα περιστρέφεται γύρω από αυτήν. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι εγώ είμαι κάπου εδώ, πατάμε OK, βλέπω νομίζω μέσα εδώ στο τέτοιο, του κάνω λίγο πίσω για να του δημιουργήσω την ακτίνα που θέλει. Βεβαίως δεν βλέπω να κάνει κάτι, για να δώσω λίγο ύψος. Πάμε ξανά, orbit mode. Λοιπόν, it's better to θα δώσω τις οδηγίες ξανά. The orbit radius should be larger than 5 meters. Please make sure there's no obstacle. Ok. Θα ήταν ok, δεν έχει. Αλλά το φέρω προς τα δω. Δεν βλέπω να κάνει κάτι στο orbit. Minimum height 3 μέτρα. Η metric hard orbit πρέπει να είναι πάνω από 5 μέτρα, μάλιστα, γι' αυτό προφανώς έχει κάποιους περιορισμούς, οπότε πάω λίγο πιο μακριά. Είμαι 23 μέτρα απόσταση. Ας δώσω και λίγο ύψος να το πάω στα 7,7 μέτρα. Ενεργοποιώ το orbit, ελπίζω να παίξει τώρα. Όχι, τώρα ξεκίνησε. Μάλιστα, άρα έχει περιορισμό στην εφαρμογή μέσα. Πρέπει η ακτίνα να είναι τουλάχιστον 5 μέτρα από το χειριστήριο και το ύψος τουλάχιστον 3 μέτρα από το έδαφος. Ναι, δεν έχει πρόβλημα. Ό,τι βλέπω με κρατάει εδώ, στρίβω για τον ήλιο, δεν έχει θέμα να χτυπήσει κάπου εκεί. Είναι αρκετά ψηλά. Το κάνει αρκετά καλά, μπορώ να πω. Βεβαίως, εντάξει, λογικό είναι αφού δεν έχει gimbal να παίρνει κλίση το βίντεο, αλλά παρόλα αυτά το mode δουλεύει. Η μπαταρία μας είναι στο 66%, έχουμε ακόμα. Ok, σταματάω το orbit, έρχομαι πιο κάτω. Μάλλον όχι, θα κάνω return to home πατώντας το κουμπί εδώ, το automatic return στο take off point. Με ρωτάει αν θέλω να προσγειωθεί στην τρέχουσα θέση που είναι το relay, αλλά εγώ του λέω να πάει ουσιαστικά εδώ. Ok. Το return to home όπως βλέπουμε δουλεύει, αλλά καλό θα είναι να μην το αφήνετε να προσγειώνεται μόνο του κάτω, γιατί είναι λίγο χοροπηδιχτούλικο όπως βλέπετε. Παρ' όλα αυτά η απόσταση είναι γύρω στο 1,5 μέτρο, αρκετά ικανοποιητική. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα τα waypoints, τα οποία από το έδαφος, θα σταματήσω την εγγραφή βίντεο.
Λοιπόν, στα waypoints υποτίθεται ότι εδώ τώρα πρέπει εγώ κάπου να είμαι στο χάρτη, να με εντοπίσω. Ας κάνω zoom in. Εντάξει, το GPS εδώ. Το θέμα είναι ότι δεν έχω πρόσβαση στο χάρτη. Σε ρωτώ να ενεργοποιήσουμε και τα δεδομένα. Είχα ένα θέμα με την εφαρμογή όταν είχε ταυτόχρονα ενεργοποιημένο το Wi-Fi και τα δεδομένα. Ελπίζω να το έχουν λύσει, γιατί έχουν βγει από τότε που έγινε η παρουσίαση στο γραφείο, έχουν γίνει αρκετές, ναι, ακριβώς. Όταν ενεργοποιήσω για κάποιο λόγο τα δεδομένα στη φορητή συσκευή, χάνει τη σύνδεση με το Wi-Fi. Όλα αυτά θα τα φορτώσω λίγο τα δεδομένα, γιατί χρειάζομαι το χάρτη για να βλέπω, και θα τα διακόψω μόλις κατεβάσει δεδομένα. Είμαστε εδώ. Ωραία, είναι αρκετά καλό έτσι το νούμερο. Σταματάω τα δεδομένα για να ξανά συνδεθώ. Πάμε να δοκιμάσουμε και τα waypoints. Έχω σχεδιάσει μια αποστολή με 11 waypoints. Δεν κάνει τίποτα άλλο πέρα από το να περιστρέφεται γύρω από αυτόν τον κύκλο. Βάζουμε και ένα point of interest, σημείο στη μέση του γηπέδου, εδώ. Έχουμε τη δυνατότητα να σχεδιάσουμε την αποστολή, να την φορτώσουμε τώρα όπως κάνουμε εδώ, μέσα από το μενού εδώ. Οπότε είμαστε έτοιμοι, την υποβάλλουμε στο αεροσκάφος. Πατάμε done, μας λέει ότι πρέπει να απογειωθούμε πρώτα. Οπότε απογειωνόμαστε. Πατώντας εδώ τώρα λοιπόν done, μας λέει ότι ξεκινάει η αποστολή. Πατάμε OK. Θα ανέβει τώρα πιο ψηλά. Είμαστε στο δεύτερο προς τρίτο waypoint. Και μας φαίνεται κιόλας. Τέταρτο waypoint. Το κακό που έχει είναι ότι η εφαρμογή πρέπει να ξεκινήσετε την εγγραφή βίντεο πριν ξεκινήσετε την εκτέλεση του waypoint, γιατί δεν σας δίνει την επιλογή να το ξεκινήσετε ενώ εκτελούνται τα waypoints, ούτε έχει κάποια επιλογή να ρυθμίσεις τι να κάνεις στο κάθε waypoint, ας πούμε να τραβήξει μια φωτογραφία ή να σταματήσει ή να ξεκινήσει το βίντεο. Πέρα από το να ρυθμίσετε το ύψος, τη διάρκεια που θα παραμείνει στο waypoint αυτό και την ταχύτητα με την οποία θα φτάσει, δεν έχετε άλλες επιλογές. Ας ελπίσουμε ότι στις μελλοντικές εκδόσεις θα τα προσθέσει αυτά η Hubsan. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπουμε, εκτελεί την αποστολή κανονικά. Πατήσω την εικόνα, βέβαια μου δίνει μια επιλογή εδώ να ξεκινήσω εγγραφή. Άρα διορθώνω αυτό που είπα προηγουμένως, για να ξεκινήσετε, μπορείτε να ξεκινήσετε για να σταματήσετε την εγγραφή βίντεο, να πάρετε μια φωτογραφία ενώ τρέχει το waypoint, αρκεί να πατήσετε εδώ στο live view, οπότε σας δίνει τις επιλογές. Και μετά πατώντας πάλι το χάρτη επιστρέφει. Βεβαίως δεν κάνει zoom στο αρχικό στάδιο, αλλά εντάξει, μην τα θέλουμε κιόλα. Εκτελεί και το τελευταίο κομμάτι της αποστολής του. Waypoint mode exit, τελείωσε η εκτέλεση των waypoints, οπότε κάνουμε return to home.
κατεβαίνει τώρα. Σαν πρώτη προσπάθεια της Χάψαν είναι αρκετά καλή. Βεβαίως υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Μπορούμε να βγούμε από τη διαδικασία return to home πατώντας απλά στην οθόνη για να κινήσουμε τα εικονικά stick, και θα το κάνω αυτό διότι δεν μου αρέσει το πώς προσγειώνεται με το return to home, είναι λίγο απότομο. Κλείνουμε τα μοτέρ και είμαστε έτοιμοι. Σταματάμε και την εγγραφή βίντεο. Πάμε να κάνουμε και μια δοκιμή με το χειριστήριο, εφόσον δοκιμάσαμε τώρα την εφαρμογή, και επιστρέφω. Πάμε να κάνουμε και μια γρήγορη πτήση με το χειριστήριο. Καλυμπράρουμε την πηξίδα. Περιμένουμε λίγο να κλειδώσει δορυφόρους και το GPS του χειριστηρίου. Είναι στους 4, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε και χωρίς να κλειδώσει περισσότερους δορυφόρους, μιας που δεν σκοπεύω να δοκιμάσω το follow me. Ένα θέμα και με το χειριστήριο. Το live view δουλεύει κανονικά. Έχω λίγη μπαταρία. Κανένα θέμα. Ας το φέρουμε πίσω. Απόλυτα σταθερό στον άνεμο, κανένα θέμα, όπως ακριβώς γίνεται με το 501S. Αυτή ήταν η παρουσίαση του 501A. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα πάρα πολύ καλό αεροσκάφος για τα χρήματά του. Ειδικά αν έχετε και το χειριστήριο, το συμπληρώνει τέλεια. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτήν την παρουσίαση. Παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι και καλές πτήσεις.